Καλησπέρα. Σήμερα θα πούμε δύο πράγματα για το Peace of Mind των Iron Maiden, η οποία κυκλοφορία ήρθε το 1983 και ανέβασε κατά πολύ τους Iron Maiden, και μπορούμε να πούμε ότι αποτέλεσε και μια τεράστια επίδραση στο παγκόσμιο heavy metal και στο US Power και στην ευρωπαϊκή σκηνή, και ο οποίος δίσκος μάλιστα οι συνθέσεις έγιναν σε ένα απομονωμένο νησί κάπου στη μάχη, το οποίο ονομαζόταν Jersey, στο οποίο απομονώθηκε εκεί η μπάντα και πήραν μαζί τους και τον Derek Riggs και τον Martin Birch και όλους, για να έχουμε στα χέρια μας σήμερα αυτό το αριστούργημα. Οι Maiden, όπως είπαμε, ευτυχήσανε να έχουν και δύο ακόμα, ας το πούμε, μέλη, τον Rod Smallwood, τον manager, και τον Martin Birch, τον παραγωγό, οι οποίοι σηκώσανε αρκετά το συγκρότημα, θα έλεγα. Έμπειροι και οι δύο, εκμεταλλευτήκαν και την έμπνευση και το όλο στυλ των Iron Maiden, για να μιλάμε σήμερα για αυτούς παγκοσμίως. Να πούμε λίγα λόγια πριν ξεκινήσουμε στην παρουσίαση των κομματιών για το artwork, και να κάνουμε και μια παρουσίαση στην κόπια που έχω, η οποία είναι αυτή. Είναι ελληνική κόπια. Υπάρχει μάλιστα και υπογραφή του Steve Harris, το αυτόγραφο. Ο Steve Harris, ο οποίος είχε έρθει incognito κάπου αρχές του 90 στην Αθήνα, σε ένα κλαμπ αν δεν κάνω λάθος, ήταν στους Αγίους Αναργύρους, και εκεί υπέγραψε κάποια αυτόγραφα. Ωραίες εποχές. Εδώ το πιστόφυλλο με την πόρτα ανοιχτή του κελιού του Έντι. Μάλιστα υπάρχουν και κάποιοι στίχοι από την Αποκάλυψη και σε ένα σημείο ελαφρώς παραλλαγμένοι, εκεί που γράφει Neither shall there be any more pain. Δεν έχουν βάλει, αντί για pain έχουν βάλει brain. Εντάξει, οκ. Υπάρχει και ένα γάντι εδώ πέρα που βλέπετε, εδώ πάνω αριστερά. Τώρα αυτή είναι μια σκέψη του Derek Riggs, η οποία είχε διηγηθεί μια ιστορία για αυτό το γάντι. Τώρα δεν θυμάμαι ακριβώς τι ήταν, πάντως κάτι σχετικά με την ελευθερία. Ο Έντι, όπως είπαμε, εδώ είναι πρώτη φορά που αρχίζει και παίρνει διάφορες μορφές, αντίθετα με εκείνες του κλασικού πάνκι, όπως τον είχαμε συνηθίσει στις τρεις πρώτες κυκλοφορίες. Εδώ εμφανίζεται λογοτομημένος μετά από μια εγχείρηση σε ένα κελί, αλυσοδεμένος. Και μάλιστα το Peace of Mind είναι ένας τίτλος ο οποίος δεν υπάρχει σαν ομώνυμο κομμάτι μέσα στο δίσκο. Στην αρχή ήταν, από ό,τι έχω διαβάσει, να ονομάσουν το δίσκο Food for Doubt, κάτι τέτοιο. Αλλά τελικά επικράτησε το Peace of Mind. Μένα μου φαίνεται και μια αλληγορία για το λογοτομημένο άνθρωπο του σήμερα, ο οποίος έχει συνηθίσει σε ένα κελί, έχει συνηθίσει σε ένα Matrix, ο οποίος δεν βλέπει αυτή την πόρτα της ελευθερίας εδώ ακριβώς που βλέπουμε πίσω. Νομίζω ότι ο πραγματικός κόσμος είναι αυτό το κελί, ένας λογοτομημένος άνθρωπος δηλαδή, στην κυριολεξία, αντιπροπαγάνδα του συστήματος, ο οποίος νομίζει ότι αυτός είναι ο αληθινός κόσμος, το κελί, και μας θυμίζει μάλιστα και εδώ και το σπήλαιο του Πλάτωνα. Ένα φοβερό artwork πραγματικά. Εδώ είναι ο πρώτος δίσκος με τον Νίκο McBrain στα drums. Ο Cliff Bar αποχώρησε τελικά για προσωπικούς λόγους. Κρίμα, γιατί ο Cliff Bar ήταν πάρα πολύ καλός drummer. Εντάξει, εδώ έρχεται ο Νίκο McBrain, ο οποίος δίνει και το δικό του στίγμα, συστήνεται κιόλας και στο Work is There με εκείνο το solo drums στην αρχή. Πάμε λίγο στο gate σόφυλλο, στο gatefold. Εδώ βλέπουμε σαν υπότες εδώ,
τον Derek Riggs και τον Martin Birch. Και εδώ η φωτογραφία του group στο αρχοντικό, στο Jersey, σε ένα αρχοντικό που βρήκανε κάπου εκεί στην περιοχή και τραβήξανε αυτή τη φωτογραφία με τον Derek Riggs και τον Martin Birch πίσω σαν δύο υπότες και το συγκρότημα να κοιτάει έτσι με περιέργεια τον εγκέφαλο προφανώς του Eddie, έτοιμο προς βρώση. Να πούμε ότι οι συνθέσεις, οι Iron Maiden συνθέσανε τα κομμάτια στο Jersey. Η ηχογράφηση έγινε στις Μπαχάμες, στο Compass Point Studio. Η μίξη είναι κατόπιν στα Electric Lady Studio, αν δεν κάνω λάθος, στη Νέα Υόρκη. Θα σας γελάσω, δεν θυμάμαι ακριβώς. Και όσον αφορά τώρα για τη σύνθεση των κομματιών, εδώ αρχίζει και ο Dickinson και ο Smith να εμφανίζονται πιο ενεργά στη σύνθεση των κομματιών. Βέβαια στην πλειοψηφία τα κομμάτια είναι ξανά συνθέσεις του αρχηγού, έτσι, του Steve Harris. Θα περάσουμε λίγο να δούμε και τα κομμάτια. Θα σας πω αργότερα και λίγο και για τα singles που προηγηθήκανε του δίσκου, έτσι σαν μια καμπάνια. Ήταν το Flight of Icarus και το Trooper. Λοιπόν, όπως είπαμε, το δίσκο ξεκινάει με το καταιγιστικό World is There, το οποίο βασίστηκε σε μια ταινία του 1968, η ομώνυμη ταινία, έτσι, με τον Clint Eastwood και τον Richard Burton. Μια πολύ ωραία ταινία, όποιος δεν την έχει δει αξίζει να την δει. Όπως είπαμε εδώ, ο Νίκο Μαγκρέν συστήνεται. Ένα τρομερό rhythm section, τι να πούμε τώρα. Adrian Smith και Dave Murray, ίσως από τα καλύτερα δίδυμα κιθαριστικά. Εδώ με την ευκαιρία να πούμε ότι ο ήχος των Iron Maiden σίγουρα έχει βασιστεί σε εκείνο οι δυσολίες, σε εκείνο τον ήχο των Thin Lizzy και τον Voice Bonaz κατά κύριο λόγο, και στους Camel ακόμα. Εδώ κλείνει η παρένθεση. Περνάμε στο Revelation, στο οποίο ήταν μια σύνθεση του Dickinson, ένα σκοτεινό κομμάτι θα λέγαμε, και το οποίο βασίστηκε σε ένα ποίημα του ενός Άγγλου συγγραφέα ονόματι Gilbert Chesterton. Έχει και κάποιες επιρροές από Aleister Crowley. Όσοι ασχολείστε με τον Aleister Crowley μπορείτε να τις εντοπίσετε. Πέραμε στο Flight of Icarus, στο τρίτο κομμάτι της πρώτης πλευράς. Ένα από τα καλύτερα κομμάτια των Iron Maiden. Πολύ και εμπορικό και hit, έτσι. Και άνθρωποι δηλαδή που δεν έχουν καμία σχέση με το heavy metal, αυτό το κομμάτι τους κάνει πολύ μεγάλη εντύπωση, τους αρέσει ιδιαίτερα. Θα πούμε παρακάτω και μια αστεία ιστορία από τον Derek Riggs για αυτό το κομμάτι που έχει κυκλοφορήσει, είπαμε, και σαν CD. Λοιπόν, το Die With Your Boots On είναι αυτό που λέμε, είναι ενάντια στους πολιτικούς, ενάντια στις κυβερνήσεις. Μην ξεχνάμε, ναι, την 1983 ήταν και κάπως η κατάσταση περίεργη, με το φόβο του πυρηνικού ολέθρου, ο ψυχρός πόλεμος και όλα αυτά. Και σου λέει, αν είναι να πεθάνεις, τουλάχιστον πρέπει να πέθανε όρθιος. Αν είναι να μας παρασύρεις στο θάνατο, τουλάχιστον αντιστάσου. Πέθανε μαζί με τις μπόντες σου. Υπάρχει μια αναφορά, μάλλον και στο Νοστράδαμο, γιατί κάπου γράφει κάπου τον αναφέρει σαν Φρέτσμαν, και μάλλον αυτός είναι. Λοιπόν, συνεχίζουμε. The Trooper. Το The Trooper εδώ αναφέρεται σε έναν ατυχή πόλεμο της Αγγλίας, στον πόλεμο της Μπαλακλάβα, στον Κρημαϊκό πόλεμο. Είναι ένα ποίημα του Lord Tennyson, ο οποίος είχε λάβει μέρος σε εκείνη την μάχη. Το 1854 είναι γραμμένο το ποίημα.
όπου η ελαφρά ταξιαρχία, το επικό των Άγγλων, είχε πάθει μεγάλη επανολεθρία από τους Ρώσους, και μάλιστα και αυτό το θέμα το έχει κάνει, και πότε έχω διαβάσει, το έχει κάνει και τατού και ο Steve Harris, και φαίνεται και υπάρχουν και κάποιες και στο βίντεο κλιπ, υπάρχουν και κάποιες σκηνές από την ομώνυμη ταινία με τον Errol Flynn, αν δεν κάνω λάθος, του 36. Λοιπόν, θα πούμε και παρακάτω και κάποια άλλα πραγματάκια για το Trooper, που το οποίο κυκλοφορήσει και σαν σύγκλι, να δούμε πώς παρουσιάζεται και ο Eddie και στο εξώφυλλο. Το Still Life είναι ένα κομμάτι, το έκτο κομμάτι, το Still Life, το οποίο είναι ένα κομμάτι των Mari και Harris, και από ό,τι φαίνεται η επιρροή του είναι από το συγγραφέα του Ramsey Campbell, ένα συγγραφέα που έχει αφιερώσει τη ζωή του στον Lovecraft. Υπάρχει ένα σύγγραμμα με κάποιες ιστορίες, το οποίο ονομάζεται Inhabitants of the Lake, και σε μια ιστορία είναι ένας τύπος μαζί με την φίλη του, οι οποίοι μαλωτίζονται από κάποια πνεύματα μιας λίμνης, και από τα οποία δεν μπορούν να ξεφύγουν. Στο τέλος τρελαίνονται και πέφτουν και μέσα στη λίμνη. Από ό,τι φαίνεται από εκεί έχουν προέλθει οι στίχοι του κομματιού. Μετά στο 7ο κομμάτι, το Quest for Fire, είναι βασισμένο στην ομώνυμη ταινία, έτσι, προϊστορικές καταστάσεις, από έναν Γάλλο σκηνοθέτη, δεν θυμάμαι τώρα αυτή τη στιγμή το όνομά του. Περνάμε στο 8ο κομμάτι, το Sun and Steel, πάλι μια σύνδεση του Smith Dickinson εδώ. Το Sun and Steel, το οποίο αναφέρεται στη ζωή ενός σαμουράι, του Μικαμότο Μουσάσι, ο οποίος είχε ζήσει κάπου στα 1590, κάπου εκεί ήτανε. Και το Sun and Steel είναι παρμένο μάλιστα και από το ομώνυμο δοκίμιο του Yukio Mishima, ενός πολυτάλαντου, ας το πούμε, συγγραφέα, έτσι, γιατί είχε και άλλες πολλές ιδιότητες ο συγκεκριμένος, ενός πολυτάλαντου Ιάπωνα συγγραφέα. Όσοι ενδιαφέρεστε για το Yukio Mishima, μπορείτε να ψάξετε. Είναι αρκετά επιδραστικός και στον τρόπο σκέψης του και σε όλα, ο οποίος επαναφέρει κατά κάποιο τρόπο τον αρχαίο κόσμο, όπως και το heavy metal. Στην ουσία τι κάνει το heavy metal? Εδώ να δείξω μια παρένθεση, επαναφέρει τον αρχαίο κόσμο μέσα στον μοντέρνο κόσμο, ανοίγει μια τρύπα δηλαδή στον χώρο χρόνο. Λοιπόν, φτάνουμε στο τέλος το κομμάτι, ένα φανταστικό κομμάτι, το To Tame a Land, το οποίο να το ονομάσουν Dune, από το μόνιμο μυθιστόρημα του Frank Herbert, επιστημονικής φαντασίας, έτσι. Δεν το ονομάσανε Dune τελικά, γιατί αρνήθηκε ο Frank Herbert, μάλιστα μίλησε και κάπως απαξιωτικά ότι δίνω το ok για συγκροτήματα που παίζουν rock, μάλιστα βαρύ rock. Εντάξει, αυτό όλους πτώησε τους Iron Maiden, να χρησιμοποιήσουν τους στίχους σαν μια βασική πηγή έμπνευσης από αυτό το μυθιστόρημα. Μάλιστα υπάρχουν βέβαια και τα ευχαριστήρια, τα credits στον Frank Herbert, στο εσώφυλλο, αλλά και κάπου υπάρχει μια μπιχτή, το οποίο γράφει συγκεκριμένα No synthesizers or ulterior motives. Δηλαδή εμείς, ρε φίλε, δεν χρησιμοποιούμε ούτε synthesizer, έτσι, ούτε κάποια έτσι ανώτερα μοτίβα. Νομίζω ότι ήταν αυτό μια μπιχτή για τον Frank Herbert. Σου λέει τώρα τι φλαρί ρόκεται, τι είναι αυτή τώρα οι κανίβαλοι. Λοιπόν, όπως είπαμε, κυκλοφορήσανε τα Flight of Icarus και τα Trooper. Το Flight of Icarus μαζί με το I Got the Fire από τους Montrose, τη διασκευή, και το The Trooper μαζί με τη διασκευή από τους Jethro Tull, το Cross-Eyed Mary, φανταστική διασκευή. Μάλιστα το εξώφυλλο του Flight of Icarus είναι εκεί που βλέπουν τον Eddie με το φλογοβόλο, ο Δέδαλος από πίσω να πέφτει με τα φτερά και καμένα.
Ο Derek Riggs μάλιστα λέει ότι μπορεί να είναι και ο Robert Plant ο φερόμενος, γιατί κάπου εκείνη τη περίοδο είχε ανακοινώσει ο Robert Plant ότι οι Led Zeppelin θα διαλύανε. Οι Led Zeppelin είχαν φτιάξει και μια εταιρεία τη Van Song, η οποία είχε και καλά, έτσι, αυτό δεν άλλο ακριβώς, είχε ένα αυτερωτό άγγελο, μάλλον τον νεοσφόρο, σαν λόγο, το οποίο το είχαν πάρει από ένα συγγραφέα πάλι, έναν ποιητή και ζωγράφο, William Rimmer, από ό,τι βλέπω και εδώ στις σημειώσεις μου, και ο πίνακας ήταν το evening και σε παρέσει the fall of the day. Αν ανατρέξετε δηλαδή σε αυτό το πίνακα θα δείτε και τις ομοιότητες με το ξόφυλλο του Flight of Icarus. Και έτσι και το αστιάκι του Daring Rings, όπως συνήθιζε, έτσι, γενικώς και με τον Robert Plant, και εκεί μάλιστα κάπου εκεί στο λόφο και από κάτω κάνει και ένα ζευγάρι στρίψε εκεί πέρα. Τρομερή λεπτομέρεια. Και είπαμε και το δεύτερο σύγκλο Trooper, έτσι, το οποίο δείχνει τον Έντι στον πόλεμο της Βαλακλάβα, εκεί που πάθανε επανολεθρία οι Άγγλοι. Αν το δείτε εκεί με την αγγλική σημαία, ξεσκισμένο. Εδώ, όπως είπαμε, ο Έντι αρχίζει και πηγαίνει σε διάφορες εποχές, σε διάφορες καταστάσεις, στο χωροχρόνο μέσα, ταξιδεύει. Φανταστικό σενάριο. Όπως είπαμε, αυτός ο δίσκος επηρέασε πάρα πολύ όλο το heavy metal. Τώρα μην κάθομαι και αναφέρομαι συγκροτήματα τώρα και από το US Power και το ευρωπαϊκό metal. Τα ξέρετε, φαντάζομαι, όσοι ασχολείστε. Όπως είπαμε, ο δίσκος ανοίγει και τους Iron Maiden, τα ανοίγει και σε ένα πιο ευρύ κοινό. Αυτό δεν είναι βέβαια κακό. Τους μαθαίνει όλος και περισσότερος κόσμος, και είναι και ικανότητα των Maiden να γράφουν στίχους βασισμένα σε λογοτεχνικά έργα ή σε διάφορα έπι. Το επικό στοιχείο στους Iron Maiden ήταν πάντοτε διάσπαρτο. Ο Steve Harris βέβαια είναι ο αρχηγός, αλλά εδώ βλέπουμε, όπως είπαμε, και ο Dickinson και ο Smith κατά δεύτερο λόγο να παίρνουν και αυτοί έτσι μέρος στις συνθέσεις των δίσκων από εδώ και πέρα. Ο Adrian Smith μάλιστα και αυτός πολύ σημαντική, μαζί με τον Μάρι, ήταν ένα χτύπητο κιθαριστικό δίδυμο, και αυτό φάνηκε όταν έφυγε ο Adrian Smith από το συγκρότημα, πως έπεσε ο ήχος κατευθείαν των Iron Maiden. Δηλαδή από το Seven Son που ήταν το peak, κορυφή, έτσι, των Iron Maiden, ξαφνικά κυκλοφορούν το No Praying for the Dying, που δεν είχε καμία σχέση με το προηγούμενο χολιγουντιανό. Αυτό το χολιγουντιανό σε εισαγωγικά, δεν το λέω με κακή έννοια, δεν έχει καμία σχέση ούτε με αυτό το στυλ, το χολιγουντιανό, το επικό, το μεγαλοπρεπές των Iron Maiden. Μεγάλο ρόλο έπαιξε αποχώρηση και του Smith και ο Γκέρς, πολύ καλός κιθαρίστας, αλλά όχι για τα μέτρα των Iron Maiden. Ενώ ότι έπαιζε έναν άλλο ήχο, ο Γκέρς ήταν πιο βρώμικος ο ήχος, αν με καταλαβαίνετε τι εννοώ, ο οποίος είχε και μια πολύ μεγάλη εμπειρία και σε προηγούμενα group του New Wave of British Heavy Metal. Τουλάχιστον ο Γκέρς είναι πολύ καλός σαν σκηνική παρουσία και του βγάζω το καπέλο. Αυτά με λίγα λόγια. Προσπάθησα έτσι σε γενικές γραμμές να κάνω μια έτσι παρουσίαση αυτού του τεράστιου δίσκου. Βέβαια υπάρχουν πάρα πολλές λεπτομέρειες ακόμα να πει κάποιος κανείς, πολλά περιστατικά, πολλά έτσι παρατράγουδα. Όπως είπαμε, ξαναλέω πάλι ότι οι Iron Maiden ευτύχησαν να έχουν και το Rod Smallwood σαν μάνατζερ στο τιμόνι και τον Martin Birch, πολύ έμπειροι και οι δυο τους στο τομέα τους.
Αυτά, φίλοι μου. Μπορείτε και από μόνοι σας να ψάξετε, να κοιτάξετε. Αξίζει τον κόπο, γιατί εδώ μιλάμε για ένα πραγματικά αριστούργημα. Βέβαια και στις κατοπινές κυκλοφορίες έτσι αυξάνεται αυτό το... Δηλαδή είχαμε τώρα και τα 40 χρόνια μάλιστα και του Power's League. Τώρα να πούμε και για τα δύο επόμενα, θα γίνει παρουσίαση και για το Summer Time και για το Seven Son. Εδώ βλέπουμε την εξέλιξη των Iron Maiden εδώ στο Peace of Mind, δηλαδή από το πρώτο τον Iron Maiden, το μόνιμο, το οποίο ήταν ένα κατέργαστο, έχει ειδικά άλμπουμ. Εδώ θα συμφωνήσω ότι υπάρχουν και οι punk επιρροές και το Killers, αυτά τα δύο που ήταν, βέβαια εκεί ήταν και ο Paul Di'Anno. Από εκεί και πέρα όμως έρχεται και ο Dickinson. Ο Harris προσανατολιζόταν σε μια πιο επική φόρμα για τον ήχο του συγκροτήματος, έτσι αλλιώς υπήρχαν όλα τα φόντα από τις προηγούμενες κυκλοφορίες, έτσι. Και η αλήθεια είναι ότι ο Dickinson σήκωσε πολύ τους Iron Maiden στις συνθέσεις, δηλαδή το πώς αποδίδεται μια σύνθεση στα φωνητικά. Αυτά, καλά απόγευμα να έχετε και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Up the Irons.